Υπό άλλες συνθήκες θα ήταν πιο ωραία. Θα το ξανακάνουμε αυτό εδώ πέρα. Αλλά δείτε τι ωραίες μπούκλες χωρίς καθόλου θερμότητα. Πάρα πολύ ωραίες. Βλέπετε το χάος εδώ πέρα. Εγώ θα πω καλημερούδια. Να έχετε μια υπέροχη μεγάλη Πέμπτη για εσάς. Είναι και η μέρα που βάφουμε αυγά σήμερα, αν θέλετε. Να βάψετε αυγά ή αν δεν θέλετε. Να βάψετε γενικά, ok. Ή αν θέλετε να βάψετε, μπορείτε και το μεγάλο Σάββατο. Εμάς η μέρα μας δεν ξεκίνησε για ακόμα μία φορά καλά. Δεν θα μιλήσω για αυτό το θέμα που σας μίλαγα χθες. Δεν έχω καμία ενημέρωση. Ακόμα έχουμε κάνει ό,τι μπορούμε και περιμένουμε. Τουλάχιστον λίγο στο ψάξιμο, όπως το είδα, δεν είμαι μόνη. Δεν είμαι η μόνη που έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, θα δούμε. Λογικά δεν θα διορθωθεί το θέμα, οπότε θα σας ζητήσω τη βοήθειά σας για να κάνουμε κάτι άλλο. Τέλος πάντων, ο Αλέξανδρος ξύπνησε 5 ώρα και τον έπιασε ζεστό. Και το έπαθα το εγκεφαλικό, του βάλα θερμόμετρο 37,5 και μέχρι τις 8 ώρα το πρωί έχει φτάσει 38,5, όπου του έδωσα ντεπονάκι. Μίλησα με τον παιδίατρο, μου είπε να μην κάνω τίποτα γιατί λογικά είναι από τα δόντια του, γιατί βγάζει τους κοινόδοντες. Βασικά ο Αλέξανδρος όταν βγάζει ένα δόντι το πετάει, μετά ξανακαλύπτεται γιατί πρίζεται το ούλο και μετά από λίγες μέρες κάει κανονικά και αυτό έγινε. Τώρα είναι στη φάση που είναι ακόμα καλυμμένο, αλλά τον πιέζω στους κοινόδοντες και πονάει, οπότε λογικά είναι από τα δόντια. Αλλά επειδή χθες εμείς ήρθαμε σε επαφή με τα ξαδέρφια του για πολύ λίγο, πήγαμε και του έκανα ένα τεστ να είμαστε σίγουροι, να μην πάρω και κανένα στο λαιμό μου. Και επειδή σας έχω πει ότι έχουμε ευπαθή ομάδα στο σπίτι, πρέπει να προσέχουμε. Οπότε με το παραμικρό κάνουμε ένα τεστ. Τέλος πάντων, όλα καλά, αρνητικό έχει βγει το πρώτο το rapid. Πάρα πολύ ωραία παιδιά, δηλαδή δεν ξέρω. Έχετε κάποιον να ξεματιάζει, γιατί κάποιος με έχει ματιάσει. Δεν εξηγείται. Μας πάνε όλα, τι να σας πω, από το κακό στο χειρότερο. Τέλος παντών, μακάρι να μένουμε μόνο εκεί, αυτό είναι το θέμα, να μείνουμε μόνο εδώ και να μπει και ο καινούριος μήνας καλά, και ξέρω και ότι αυτή η πανσέληνος που πέρασε προχθές έχει επηρεάσει πάρα πολύ κόσμο. Και μια από αυτές είμαι και εγώ, γιατί είμαι και στο Σκορπιό που η πανσέληνος αυτή επηρέασε το Σκορπιό. Αυτά τα λίγα ξέρω από τη φίλη μου την Τζούντι, δεν ξέρω και πολλά. Και δεν ξέρω αν έχετε δει αυτό. Και αυτό εδώ, έχω βγάλει δύο σπυράκια, τα οποία είναι πάρα πολύ περίεργα σπυράκια, γιατί δεν είμαι και στην... δεν έχω περίοδο, γιατί εγώ μόνο στην περίοδο πετάω, και έχω βάλει αυτά τα σπυράκια, τα οποία πραγματικά είναι πάρα πολύ περίεργα, και έχω βάλει αυτά τα αυτοκόλλητα, για να δω αν θα δω διαφορά. Τα έβαλα από χθες, για να δω και αυτό, και τα βγάζω τώρα. Καλά, αυτό έχει πολύ μεγάλη διαφορά, αυτό έχει τόσο. Αυτό, όχι, το ίδιο έμεινε, αλλά αυτό έχει. Δεν ξέρω αν το θυμάστε τα χθεσινά μου βίντεο. Θα σας δείξω αν είναι μετά ποια αυτοκόλλητα είναι που τα βάζεις πάνω στα σπυράκια τοπικά για να έχουν σαλικυλικό οξύ, για να τα κάνει να φεύγουν πιο γρήγορα, τέλος πάντων. Αυτό δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Αυτό έχει. Είχα βάλει και εδώ, αλλά το έβγαλα και αυτό έχει. Αυτά τα δύο έχουν διαφορά. Αυτό έχει τόσο. Τέλος πάντων, σήμερα εγώ είχα άλλα σχέδια. Είχα να πάμε βόλτα, να δούμε τον έξω κόσμο, αλλά δεν θα βγάλω τώρα τον Αλέξανδρο έτσι έξω, γιατί είναι λίγο έτσι πεσμένος. Και αυτό γιατί, ενώ κανονικά μου είχε πει και ο παιδίατρος μου ότι όταν είναι άρρωστο το παιδί, δεν εννοώ να έχει 40 πυρετό, καλό είναι να βγαίνει έξω, να παίρνει καθαρό οξυγόνο, ντυμένο καλά εννοείται όπως πρέπει. Αλλά τώρα επειδή λογικά από ό,τι φαίνεται είναι τα δόντια, δεν θέλω να τον ταλαιπωρήσω. Οπότε άλλη μία βλογκουστή, θα με δείτε σπίτι. Και ναι, με πολύ περηφάνεια θέλω να σας πω ότι μόλις κατάφερα να πλύνω το πρόσωπο μου, παιδιά. Από το πρωί τώρα το κατάφερα. Έχω ξεκινήσει από σήμερα τη διαδικασία του να βράσω αυγά. Αύριο όμως θα τα βάψω, γιατί αύριο είναι στην ουσία το έθιμο του να βάφουμε τα αυγά μας ή το μεγάλο Σάββατο. Έχω πάρει άσπρα, γιατί θέλω να τα κάνω πάλι παστέλ, έτσι λίγο περίεργα, θα τα δείτε. Θα σας τα δείξω. Και να τα βράζω πάρα πολύ αργά και σιγά. Πήραμε μικρά, πήγε η μαμά μου πρωί στη λαϊκή και πήρε μικρά λευκά αυγά. Αλλά επειδή τα λευκά είναι πολύ ευαίσθητα ρε παιδιά, δηλαδή κάθε χρόνο που θέλω να κάνω παστέλα αυγά και παίρνω λευκά, τα περισσότερα σπάνε. Οπότε είπα φέτος, έχω δοκιμάσει και με αυτά τα ταξίδια και αυτά που λένε να βάζεις μέσα, αλλά τίποτα. Οπότε είπα φέτος να τα πάρω πάρα πολύ αργά. Ξεκίνησα
τα έβαλα μέσα σε νερό βρύσης, έβαλα τη θερμοκρασία στο 3 και την αυξάνω σιγά σιγά. Από το 3 την πήγα στο 4, μετά στο 5 και τώρα την πήγα στο 6. Όχι, τώρα έκανα μια μεγάλη αλλαγή, από το 4 το πήγα στο 6. Και τώρα μόλις σιγά σιγά αρχίζουν και αυτά να βράζουν, λίγο ακόμη θα τα δυναμώσω και θα τα βάζω έτσι λίγα λίγα, θα τα βάζω 10-10. Και ας μου πάρει παραπάνω χρόνο, τουλάχιστον να μην σπάσουν τα αυγά. Βέβαια, εγώ χαίρομαι να σπάσουν και μερικά, γιατί μου αρέσουν τα αυγά και θέλω να τσιμπάω μερικά τώρα. Αλλά αύριο θα δείτε και ωραία. Θα βγουν ωραία τα αυγουλάκια μου. Λοιπόν, η πρώτη δεκάδα αυγών βγήκε με απόλυτη επιτυχία, δεν έσπασε ούτε ένα. Έχω βάλει τώρα τα επόμενα, οπότε στην ουσία 6 βρασίματα θα κάνω, γιατί 30 αυγά έχω, οπότε 6 κατσαρόλες θα βάλω, τέλος πάντων. Και να σας πω για όσες ενδιαφέρεστε, πώς δεν μου σπάσε κανένα. Ξεκίνησα στο 3, αφού πήρε θερμοκρασία το πήγα στο 4, μετά το πήγα στο 6 από το 4 και μετά το πήγα στο 8. Και στο 8 τα έβρασα, δεν το πήγα full στο 9. Και τα έβρασα για 7 λεπτάκια και έχουν γίνει πάρα πολύ ωραία, δεν έσπασε και κανένα. Τα σπάσω όμως σε λίγο ένα να το ανοίξω, να δω πως έχει βράσει. Είναι και εγώ όλα μου τα αυγά που τρώω καθημερινά 7 λεπτά τα βράζω και βράζουν τέλεια μέσα και τα θέλω πολύ καλά βρασμένα. Και είναι μια χαρά, οπότε παιδί, με αυτόν τον τρόπο μια χαρά. Και φέτος για ακόμα μια χρονιά θα βάψω τα αυγά με χρώματα ζαχαροπλαστικής, γιατί δεν θέλω να παίρνω αυτά τα χρώματα τα οποία μπορεί να περιέχουν μέσα και τίποτα τοξικά και πραγματικά δεν θέλω. Και θα δοκιμάσω φέτος, επειδή θέλω και μερικά κόκκινα που είναι η παράδοση, να τα βάψω με παντζάρι. Θα το προσπαθήσω, δεν ξέρω πώς θα βγει, αλλά θα το προσπαθήσω. Σιδέρωσε και 4 πλυντήρια ρούχα που είχα. Αλλά εδώ πέρα ο κύριος Σούπερμαν, τα έχω βάλει εδώ στο διάδρομο και κλείνω την πόρτα, γιατί ο κύριος Σούπερμαν τα παίρνει και τα πετάει κάτω. Και χάλια. Και τα σιδέρωσα, παιδιά, όλα σήμερα να τελειώνω, να μην έχω τώρα μες τη μεγάλη εβδομάδα να σιδερώνω ρούχα. Και θέλω να σας δείξω εδώ στο διάδρομο, γιατί δεν σας έχω δείξει, που βάλαμε και πιχάκι σαν κουπαστή. Εδώ πέρα είναι τα κάδρα μας και εδώ πέρα έχουμε βάλει αυτό το πιχάκι. Κοιτάξτε, λίγο του έχει μείνει. Και σε λίγο θα ανοίγει και τις πόρτες, δεν με σώνει τίποτα. Και βάλαμε αυτά εδώ πέρα τα πιχάκια, σε όλο εδώ πέρα το κομμάτι, γύρω γύρω. Σε όλο το διάδρομο και από την άλλη την πλευρά. Και επίσης θέλω να σας δείξω κάτι πάρα πολύ ωραίο, το οποίο είναι το πιο μαγικό φωτάκι νυχτός που έχετε δει. Κοιτάξτε, φωτάκι νυχτός. Πάρα πολύ ωραίο, ούτε να μπλέκεις με φωτάκια το ένα τ' άλλο. Σας το λέω για σε περίπτωση που φτιάχνετε σπίτι, κάνετε ανακαίνιση ή οτιδήποτε, να το πείτε στον ηλεκτρολόγο σας. Είναι μια πάρα πολύ καλή λύση. Αυτό εδώ πέρα το φωτάκι νυχτός. Και έχουμε άλλο ένα εδώ. Εδώ πέρα. Αλλά αυτό εδώ δεν έχει διακόπτη. Ανάβει αυτόματα. Ανάβει από τις 10 μέχρι τις 7 ώρα το πρωί, νομίζω. Κάτι τέτοιο. Ανάβει μόνο του και το ρυθμίζουμε από το κινητό, άμα θέλουμε να ανάβει ή όχι. Οπότε, παιδιά, είναι μια πάρα πολύ ωραία λύση. Θα σας το ξαναδείξω. Άμα φτιάχνετε σπίτι, να ορίστε, εδώ ξαναπέταξε πάλι το φανελάκι κάτω. Πάρα πολύ ωραία λύση για φωτάκι νυχτός. Από το να μπλέκεις με φωτάκια, πάρε σε ποια μπρίζα να το βάλω, βγάλε γιατί χρειάζομαι την μπρίζα. Το να τάλω έτοιμο φωτάκι νυχτός εκεί, ωραιότατο. Ο Αλέξανδρος τρελαίνεται που το βλέπει. Του φαίνεται περίεργο και του βάζει και πιπηλά. Τι του βάζει? Βάζεις πεπίλα, παιδί μου? Α, όχι, βάζει το λαστιχάκι μου. Τι είναι αυτό, Αλέξανδρε? Αλέξανδρε, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, παιδί μου? Άλλη μία δύσκολη μέρα έφτασε στο τέλος της μόλις τώρα. Λοιπόν, να σας δείξω για να μην ξεχάσω τα αυτοκόλλητα που σας έδειξα το πρωί που βάζω στα σπυράκια. Είναι αυτά εδώ, αυτή εδώ η εταιρεία, ορίστε. Ρίξτε μια ματιά στα τι λέω, Θεέ μου, δύο μέρες άϊπνη, τι περιμένεις. Στα Σεφορά, αν δεν κάνω λάθος, τα βρίσκεται. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι το διάστημα από την ώρα που σας έδειξα τη σαλάτα που φάγα για μεσημέρι, γιατί δεν πρόλαβα να φτιάξω τίποτα άλλο να φάω, μέχρι την ώρα που σας έδειξα το φωτάκι,
Ήμασταν με τον Αλέξανδρο αυτοκόλλητοι. Αυτοκόλλητοι όμως για ένα πολύ μεγάλο διάστημα. Είναι πάρα πολύ ταλαιπωρημένος. Το χαρούμενο της υπόθεσης, το καλό νέο της ημέρας, είναι ότι το δόντι βγήκε. Εμφανίστηκε αυτό το δόντι εκεί πέρα που τον είχε ταλαιπωρήσει, που είχε ξανακρυφτεί και ήταν πρισμένο. Είναι πάρα πολύ κόκκινο εκείνο το σημείο, αλλά φάνηκε. Σε κάποια φάση είδα και αιματάκι, μάλλον είναι που σκίστηκε το ούλο, δεν ξέρω. Τον κακομοίρη τον λυπάμαι, γιατί όλοι ξέρουμε τι σημαίνει πονόδοντος. Και πόσο μάλλον τώρα ένα μωράκι που προσπαθεί να βγάλει και. Αφήστε τα. Τέλος πάντων, θέλω να πιστεύω ότι θα ξημερώσει μια καλύτερη μέρα για όλους μας. Παναγία μου, σε παρακαλώ. Δεν αντέχω άλλο, παιδιά. Όλα αυτά που συμβαίνουν τις τελευταίες ημέρες. Τέλος πάντων, δεν είναι τίποτα τραγικά πράγματα. Και επίσης θέλω να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ που μου στείλετε μηνύματα και για το χθεσινό θέμα και μου είπατε ότι θα με βοηθήσετε όταν θα έρθει η ώρα. Θα σας το πω, δεν θέλω να αγχώνεστε. Δεν είναι θέμα υγείας, όπως σας είπα, γιατί κάποιες με ρωτήσατε. Είναι κάτι πάνω στο θέμα της δουλειάς. Και είναι κάτι το οποίο έγινε και στενοχωρήθηκα, γιατί φοβάμαι μια μην υπάρξει και εξέλιξη. Γι' αυτό φοβάμαι περισσότερο και γι' αυτό έχω στενοχωρηθεί περισσότερο. Τέλος πάντων, αυτά θα σας πω όταν έρθει η ώρα. Περιμένω απάντηση, αν μου απαντήσουν ποτέ για αυτή την ιστορία. Τι άλλο θέλω να σας πω. Θέλω να σας πω ότι αύριο, επειδή είδα ότι ενδιαφέρεστε πολλές, θα σας πω και δύο λόγια για τη ρομποτική σκούπα. Θα σας πω τα υπέρ και τα κατά, γιατί υπάρχουν και κατά στη συγκεκριμένη τη σκούπα. Κάτι που εμείς τέλος πάντων εντοπίσαμε και δεν μας άρεσε και βρήκαμε μια λύση τέλος πάντων να το διορθώσουμε. Και θα κλείσω το βίντεο, να φτιάξω κάτι πάλι τσιπρόχειρο να φάω και να πέσω όσο πιο γρήγορα μπορώ για ύπνο, διότι αύριο έχουμε εξετάσεις αίματος. Θα έρθουν εδώ βέβαια, γιατί δεν θέλουμε εμείς να πηγαίνουμε τώρα, επειδή σας έχω πει ότι προσέχουμε όσο μπορούμε. Δεν θέλουμε να πάμε, δεν θέλουμε να πηγαίνουμε και τέτοια κέντρα και νοσοκομεία και τέτοια, όσο μπορούμε τα αποφεύγουμε τέλος πάντων. Οπότε θα έρθουν εδώ να μας πάρουν αίμα για να κάνουμε κάποιες εξετάσεις. Και υπάρχει περίπτωση αύριο, θέλω να πιστεύω ότι δεν θα χρειαστεί, να υπάρξει να πάμε να κάνουμε και κάποιες εξετάσεις στον Αλέξανδρο, γιατί μιλήσαμε με τον παιδίατρο και μας είπε να το κάνουμε κάποιες εξετασούλες. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα χρειαστεί τέλος πάντων. Θα δείξει. Εύχομαι να έχουμε ένα καλό βράδυ. Πάρα πολύ το εύχομαι. Και αυτά. Τι να πω. Θέλω να πω συγγνώμη αν και αυτό το βίντεο μου ήταν έτσι λίγο περίεργο. Το χθεσινό σας ψυχοπλάκωσα. Το σημερινό πολύ σύντομο και γρήγορο. Αλλά όταν έχεις παιδιά, παιδί, έτσι είναι τα πράγματα. Πότε δεν ξέρεις πώς είναι. Πώς θα εξελιχθεί η μέρα. Εχθές ήταν μια χαρά, τίποτα, δεν του συνέβαινε τίποτα, ούτε έτσι το παραμικρό, ένα βιχαλάκι, μια γκρινίτσα, κάτι. Απλά σήμερα δεν ξέρω τι έγινε, το παιδί και ήταν έτσι. Παρ' όλα αυτά όμως έχει κοιμηθεί κανονικά στο δωμάτιό του αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω για πόση ώρα. Α, μόλις πήγε 10 και μόλις άναψε και το φωτάκι. Λέτε να σας το δείξω που σας το είπα. Να το και αυτό το φωτάκι άναψε. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία λύση αυτά τα φωτάκια ανοιχτός και κάτω χαμηλά. Να μην κάνουν μεγάλο φωτισμό. Κοιτάξτε τι ωραία. Και κοιτάξτε, άμα κλείσω και τα φώτα, τι όμορφο που φωτίζει. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτά. Σας φιλώ, σας χαιρετώ και θα τα πούμε πάλι αύριο. Εύχομαι να τα πούμε βασικά πάλι αύριο. Να προσέχετε.